Αγαπητέ κύριε Κοσμήτωρα, αγαπητέ φίλε Θεόδωρε, κύριε Πρόεδρε της, του Ιατρικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης και εφόσον μας παρακολουθεί, κύριε Πρόεδρε του Πανελληνίου Ιατρικού Συλλόγου. Αυτή η διαφάνεια δείχνει την ιδιότητά μου. Είμαι ένας παλιός καθηγητής, αλλά έχω 40 χρόνια, είμαι ένας παιδίατρος βασικά και αυτά που θα σας πω έχουν ίσως σχέση, διότι εμπλέκεται η εφαρμογή της μάσκας στα παιδιά και στα σχολεία με την ψυχοσύνθεση των παιδιών και εκεί υπάρχει ένα πρόβλημα το οποίο ίσως έχει διωγγωθεί. Θα σας μιλήσω και σαν εκπρόσωπος της Ελληνικής Παιδοπνευμονολογικής Εταιρείας. Είναι ένα μικρό γκρουπ πανελληνίως, πολύ ζωντανό, το οποίο φροντίζει τα αναπνευστικά προβλήματα στα παιδιά και κυρίως στα μικρότερα παιδιά. Και αυτό που λίγο πολύ θα σας πω είναι οι απόψεις, όχι οι δικές μου, αλλά οι εμπειρίες και οι απόψεις όλων των παιδοπνευμονολόγων, όπως αυτές καταγράφτηκαν, ή μάλλον των περισσότερων παιδοπνευμονολόγων, όπως αυτές καταγράφτηκαν πρόσφατα στην ιστοσελίδα της παιδοπνευμονολογικής εταιρείας. Όποιος θέλει, καλό είναι να μπει μέσα για να βρει την πλήρη περιγραφή των οδηγιών για τη χρήση της μάσκας στα παιδιά. Έχει γραφτεί από 20 παιδοπνευμονολόγους που συμμετείχαν σε αυτό και οι οποίοι χρησιμοποίησαν όλα τα δεδομένα αλλά και τις προσωπικές τους εμπειρίες και θα έλεγα κιόλας και τις εμπειρίες στον ελληνικό χώρο. Άλλο είναι το σχολείο στην Ελβετία, άλλο είναι το σχολείο στην Ελλάδα, άλλο είναι το σχολείο στην Ισπανία, στην Αγγλία και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτό πρέπει να το έχουμε υπόψη μας όταν συζητάμε τέτοια θέματα. Θα σταχυολογήσω 2-3 πράγματα από αυτή την ομοφωνία, τέλος πάντων, για τη χρήση της μάσκας στο σχολείο, λέγοντας ότι τα παιδιά συνήθως δεν κινδυνεύουν ιδιαίτερα, αλλά μπορούν να γίνουν οδούριος ύπος της μεταφοράς του κορονοϊού στο σπίτι. Πρόσφατα, αν δείτε τις καταγραφές και ένα άρθρο πρόσφατο της Αμερικανικής Παιδιατρικής Εταιρείας, επειδή εκεί κάνουν πολύ καλές καταγραφές, έχει τις εξής παρατηρήσεις. Τα παιδιά στην επιδημία του COVID αποτελούν περίπου το 10% της όλης πανδημίας. Δηλαδή, την τελευταία εβδομάδα, και αυτά είναι αποτελέσματα από τις 24 Σεπτεμβρίου, αν μπορεί να θεωρηθεί το πιο πρόσφατο δεδομένο, 38.000 παιδιά διαπιστώθηκαν με COVID στις Ηνωμένες Πολιτείες, στις 49 πολιτείες, δεν ξέρω γιατί η 50η δεν συμμετείχε. Από αυτά φαίνεται ότι η αύξηση της επιδημίας, της πανδημίας στον παιδικό πληθυσμό στις Ηνωμένες Πολιτείες έχει μία αυξητική, θα έλεγε κανείς, τάση, διότι τον Αύγουστο ήταν το 8% των παιδιών τα οποία διαπιστώθηκαν, τέλος πάντων, να έχουν μολυνθεί από τον ιό. Μετά έγινε 16%, έγινε το Σεπτέμβριο και πρόσφατα την τελευταία εβδομάδα πήγε 17%. Δηλαδή έχουμε μία αύξηση, μία αυξητική, θα έλεγε κανείς, πορεία των παιδιών όσον αφορά αυτή τη πανδημία, στη συμμετοχή στην πανδημία. Όμως, αυτό που είναι ενθαρρυντικό είναι ότι παρότι αυξάνεται ο αριθμός των παιδιών στις Ηνωμένες Πολιτείες, πάλι λέμε, η σοβαρότητα, οι εισαγωγές στα νοσοκομεία έχουν ελαττωθεί. Δηλαδή, ενώ τον Αύγουστο είχαμε 2,7% από αυτά τα παιδάκια που είχαν κολλήσει, εισαγωγή στο νοσοκομείο, μετά έγινε 1,7% και τώρα είναι ακόμα λιγότερο. Αυτό τι σημαίνει? Ότι θα έλεγε κανείς, είμαστε λίγο αισιόδοξοι ότι τα παιδιά δεν περνάνε τόσο σοβαρά την προσβολή από το COVID. Άρα, τα παιδιά συνήθως δεν κινδυνεύουν ιδιαίτερα. Βέβαια, εξαρτάται και από τις ηλικίες, διότι αν πάρουμε τις ηλικίες 14 ετών και άνω, μιλάμε σχεδόν για ενήλικες. Οπότε η συμπεριφορά τους είναι η συμπεριφορά των ενηλίκων. Αυτό όμως που στα παιδιά πρέπει να καταλάβουν και οι γονείς και όλοι μας και οι δάσκαλοι κλπ, ότι είναι οδούριος ύπος. Δηλαδή, μπορεί το παιδί να είναι φορέας, μπορεί να εκδηλώσει ήπια συμπτώματα, μία μικρή γαστρεντερίτιδα, λίγο πονόλαιμο, μια-δυο μέρες, ένα μπούκωμα και λίγο πυρετό, και να μην δώσει κανείς σημασία, και πολλά παιδάκια δεν διαμαρτύρονται καν, αλλά να μεταφέρει τον ιό στο σπίτι.
η μεταδοτικότητα της νόσου από τα παιδιά ευτυχώς είναι μικρότερη από εκείνη των ενηλίκων. Η κυρία Τσολιά πριν από λίγες μέρες, που είναι και στην ομάδα του ΕΟΔΗ, τόνισε ότι 40% είναι η μεταδοτικότητα που συνήθως έχουν τα παιδιά. Άρα στον παιδικό πληθυσμό είμαστε λίγο πιο, όχι χαλαροί, αλλά έχουμε λίγο πιο ελαφριά έκφραση της νόσου και από ό,τι στους ενήλικες. Όμως, αυτό είναι και το άσχημο, διότι τα παιδιά, όπως είπαμε, μπορεί άθελά τους να φέρουν την νόσο στο σπίτι. Και αυτός είναι ο κύριος λόγος που παρακαλούμε, οικετεύουμε και επιβάλλουμε να φοριέται η μάσκα στα σχολεία. Δεν είναι τόσο πολύ για να μην πάθει το παιδί μια θανατηφόρο νόσο, διότι έρχονται και λένε οι αρνητές, μα και τι πάθαν τα παιδιά, έχετε δει κανένα παιδί να αρρωστήσει? Πολύ λίγα παιδιά αρρωσταίνουν, πολύ λιγότερα παιδιά μπαίνουν στην εντατική, αλλά τα παιδιά είναι το όχημα που μπορεί να πάει στο σπίτι ο κοροναϊός. Αυτό πρέπει να είναι σαφές. Το άλλο πράγμα είναι ότι τα παιδιά πρέπει να φοράνε την μάσκα σίγουρα μέσα στην τάξη. Γιατί πρέπει να τη φοράνε μέσα στην τάξη? Διότι οι αποστάσεις είναι πολύ μικρές. Λένε μερικοί να κάνουμε σχολεία και να κάνουμε αποστάσεις κτλ. Εντάξει, αυτό μακάρι να είχαμε χρήματα να το κάνουμε, αλλά όταν δεν μπορείς να το κάνεις, ψάχνεις να βρεις εναλλακτικές λύσεις. Και η πιο φθηνή λύση είναι να εκπαιδεύσει ο κάθε γονιός και ο κάθε δάσκαλος το παιδάκι του να ανέχεται τη μάσκα. Δεν λέμε ότι η μάσκα δεν είναι τίποτα, δεν λέμε ότι η μάσκα δεν προκαλεί μια δυσφορία, δεν προκαλεί μια στεναχώρια, δεν καταργεί από τους δασκάλους τη δυνατότητα της χιλιοανάγνωσης, όπως μας λένε πολλοί δάσκαλοι. Λέει, άμα φοράει τη μάσκα, εγώ πώς να του πω, ρο-ο-α. Εντάξει, αυτό είναι γεγονός, αλλά πρέπει κανείς να δει το κόστος σε σχέση με το όφελος. Και αυτή τη στιγμή το όφελος από τη μάσκα είναι πολύ μεγαλύτερο από το κόστος της χιλιοανάγνωσης. Εξάλλου δεν πιστεύουμε ότι σε όλη μας τη ζωή θα λέμε στα παιδάκια να φοράνε μάσκα. Το τρίτο που στις ομοφωνίες πρέπει να ξέρουμε είναι αυτά που πάρα πολύ ωραία μας είπε ο κύριος Ζασπάλης. Δεν προκαλεί αναπνευστικά προβλήματα. Λένε μερικοί, έβαλε τη μάσκα και οι γονείς μας το λένε και εμείς, σαν παιδί, γιατί το βλέπουμε. Γιατρέ, μόλις φορές τη μάσκα του έρχεται ζαλάδα, λιποθυμάει, βύχει. Τα ακούμε κάθε μέρα. Όμως αυτό επιστημονικά δεν τεκμηριώνεται. Πιο πολύ είναι το άγχος των γονέων, πιο πολύ είναι η άρνηση πολλών γονέων. Παιδί μου, μόλις φορές τη μάσκα, να δούμε τι θα πάθεις και ξέρω εγώ, και βγάλτε την μόλις αισθανθείς άσχημα κλπ. Οπότε το παιδάκι, όπως θα εκπαιδευτεί, έτσι και θα αντιδράσει. Το άλλο που μέσα στις οδηγίες φαίνεται είναι αυτό που πολύ καλά μας είπε ο κύριος Ασπάλης. Υπάρχουν οι πολύ ακριβές μάσκες, υπάρχουν οι χειρουργικές μάσκες και υπάρχουν οι υφασμάτινες. Για την καθημερινότητα, οι υφασμάτινες είναι επαρκείς, διότι όπως είδατε με το πολύ ωραίο διάγραμμα που μας έδειξε ο κύριος Ασπάλης, σταματάνε την μετάδοση προς τον συνομιλούντα ή προς τον άλλο παιδάκι που είναι δίπλα. Άρα, μία απλή μάσκα είναι αυτό που έχει σημασία, και αυτό που έχει πιο πολύ σημασία είναι να τη φοράει το παιδάκι σωστά. Είναι μερικοί τη φοράνε στο πηγούνι, μερικοί ενήλικες για να είναι τυπικά εντάξει, άλλοι τη φοράνε κάτω από το στόμα, άλλοι λίγο πάνω από το στόμα κλπ. Χρειάζεται να καλύπτει τη μύτη και το στόμα για να είμαστε σίγουροι ότι είναι αποτελεσματική. Το άλλο που έχω να πω για μας τους συναδέλφους είναι ότι συχνά πιέζονται από γονείς. Σε παρακαλώ, το παιδί βύχει, κλαίει, δεν θέλει να πάει σχολείο με τη μάσκα, γράψε μου μία βεβαίωση να μην φοράει μάσκα. Δεν υπάρχουν δεδομένα σήμερα επιστημονικά που να λένε ότι οποιοδήποτε πληθυσμός, αν θα φορέσει μάσκα, ένας φυσιολογικός πληθυσμός, φυσιολογικά παιδιά, δεν μιλάμε με παιδιά που έχουν προβλήματα συμπεριφοράς, αυτά είναι η εξαίρεση, ότι θα πάθει κάτι περισσότερο φορώντας τη μάσκα. Άρα, οι διάφορες βεβαιώσεις που μερικοί γιατροί αναγκάζονται να γράψουν, το μόνο που κάνουν είναι να μπερδεύουν την κοινότητα, και οι δάσκαλοι το βρίσκουν σαν άλοθη πολλές φορές, και έχεις ένα σχολείο να είναι τα 20 παιδάκια με μάσκα και δυο να πάνε χωρίς μάσκα, και εκεί αρχίζουν και δημιουργούνται άλλα προβλήματα, να τσακώνονται οι γονείς αυτών που φοράνε τη μάσκα με αυτούς που δεν φοράνε τη μάσκα, και να γίνεται κάτι το οποίο ούτε σωστό είναι ούτε επιστημονικά παραδεκτό. Και το άλλο που πρέπει να ξέρουμε είναι αυτός ο ήπιος τρόπος εκπαίδευσης. Δυστυχώς, πολλοί δάσκαλοι από υπερβολικό ζήλο μιλάνε στα παιδάκια άσχημα, τους
τους ενθαρρύνουν, τους υποχρεώνουν να φορέσουν τη μάσκα μέχρι τη μύτη, κατεβάζει λιγάκι τη μάσκα από τη μύτη, γίνεται ένας πανικός, το παιδάκι αρχίζει να κλαίει, πάει στο σπίτι και λέει «Η δασκάλα με έδιωξε, η δασκάλα με μάλωσε, η δασκάλα με έκανε, με έδειξε» κτλ. Οπότε διωγγώνεται ένα ανύπαρκτο πρόβλημα. Θα σας πω χαρακτηριστικά πώς τα παιδιά ξέρουν από μόνα τους να αντιμετωπίζουν τις καταστάσεις. Σε ένα σχολείο μου διηγήθηκαν ότι ένα παιδάκι τρίτης δημοτικού του έπεσε κάτω η μάσκα, του λασπόθηκε και μπαίνει μέσα στην τάξη χωρίς μάσκα. Του λέει «Δασκάλα, Γιωργάκη, τι είναι αυτά χωρίς μάσκα, τώρα τι θα γίνει, πρέπει να βγεις έξω, τα άλλα παιδάκια φοράνε τη μάσκα». Το παιδί την κοίταζε με βουρκωμένα μάτια και σηκώνεται ένας άλλος πιτσιρικάς και λέει «Κυρία, ας καθίσει, αλλά με κλειστό το στόμα και να μην μιλάει». Βλέπετε λοιπόν πόσοι τα παιδιά πώς βρίσκουν λύση, μια φιλάνθρωπη λύση, η οποία δεν χρειάζεται συνέχεια να κάνει κανείς επιτίμηση ή κανείς να μαλώνει τα παιδιά. Εξάλλου, είδατε το Υπουργείο Παιδείας έβγαλε μια αυστηρή, τέλος πάντων, και μια σωστή επιστημονικά διρεκτίβα να φοράνε όλα τα παιδάκια μάσκα, ή οι δάσκαλοι πρέπει να επιτηρούν τις μάσκες και πολλοί δάσκαλοι λένε «Καλά, εμείς θα τα κάνουμε όλα, θα κάνουμε και αυτό». Ναι, πρέπει να κάνουμε και αυτό. Αλλά βγήκε ο Πρωθυπουργός στη Βουλή την άλλη μέρα και λέει «Όχι για να μαλώνουμε τα παιδιά επειδή τους έπεσε η μάσκα». Αυτή είναι η φιλοσοφία, είναι το common sense που λέμε. Δηλαδή, πρέπει να αντιμετωπίζουν και οι δάσκαλοι και οι γονείς το παιδάκι με τη μάσκα με τον κατάλληλο χειρισμό, ώστε και να μην του γίνεται ένα άγχος, να μην του γίνεται ένας καταναγκασμός, αλλά να του γίνεται μια προσπάθεια να βοηθήσει σε αυτή την πανδημία την οποία όλοι μας ζούμε. Τα προβλήματα λοιπόν που προκαλούνται, νομίζω, στο θέμα της μάσκας είναι κυρίως από τους γονείς, που είναι πολύ αρνητική στην ιδέα. Μας είπε λίγο και ο κύριος Ασπάλης, μας είπε και ο κύριος Κοσμήτωρας, έχουν λάθος πληροφόρηση. Λέει, μου το είπε η γειτόνισσα που της το είπε ο ξάδελφός της από τη Γερμανία, που ήταν ταξιτζής και πήρε έναν γιατρό, ο οποίος έκανε έρευνα πάνω στις μάσκες. Δηλαδή, έχουμε κάτι τέτοιες πληροφορίες. Αν ψάξεις να βρεις όλους αυτούς που βρίσκουν τις πηγές αυτές, και που πολύ σωστά είπατε, νομίζω, κύριε Πρόεδρε, ότι δεν είναι σωστό να, ο Πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου της Αθήνας Πανελληνίου, δεν είναι σωστό να κάνουμε εμείς οι γιατροί μια συζήτηση με το κοινό, αλλά πρέπει να κάνουμε οι γιατροί με τους γιατρούς. Να βρίσκουμε πού βρίσκονται τα επιστημονικά δεδομένα και έτσι όλοι μαζί, ομοφόνος, να προσπαθούμε να ενημερώνουμε σωστά το κοινό. Οι εκπαιδευτικοί, διότι έχουν ένα υπερβολικό αίσθημα ευθύνης μερικοί και κάνουν υπερβολική αυστηρότητα με αποτέλεσμα να δημιουργούν αντίθετα αποτελέσματα. Και φυσικά οι γιατροί, οι οποίοι πιεζόμαστε πολλές φορές να χορηγήσουμε κάτι το οποίο μετά ανοίγει τους ασκούς του αιώλου. Και θα πρότεινα κανείς από εμάς τους γιατρούς να μην δίνει μόνος του τέτοιες βεβαιώσεις, διότι μετά από εκεί έχουμε πολλές συνέπειες. Τα παιδιά προσαρμόζονται πάρα πολύ εύκολα στην χρήση της μάσκας. Και μάλιστα προχτές ήρθε μια κυρία η οποία είναι δασκάλα σε ειδικό σχολείο στις Σέρες και τη ρώτησε και μου λέει «Κοιτάξτε, εμείς στον Ομό Σερών έχουμε ένα ειδικό σχολείο, τυχαίνει να είμαι η δασκάλα εκεί, έρχονται παιδάκια με ειδικές ανάγκες, Down syndrome και άλλα πράγματα από όλη την περιφέρεια και έχω δει, λέει, με τι συνέπεια φοράνε τα παιδάκια της μάσκας. Έρχονται άρα με λεωφορείο, άρα με ταξί, δεν ξέρω πώς έρχονται, και έρχονται, λέει, τα καημένα με τις μάσκες γεμάτες, λέει, μίξες. Αλλά όμως δεν τις βγάζουν. Και έρχονται στο σχολείο, βέβαια, τους τις αλλάζουμε κτλ. Και της είχε κάνει εντύπωση αυτή τη δασκάλα πόσο συνεπή είναι τα παιδιά όταν σωστά εκπαιδευτούν και σωστά τους ενθαρρύνουν οι γονείς τους. Δεν είναι όμως μόνο η μάσκα. Να ξέρουμε ότι πρώτα απ' όλα πρέπει να κρατάμε τις αποστάσεις, και αυτό πάλι είναι κάτι που πρέπει να το προσέχουμε στα παιδιά. Να δεν είναι ανάγκη να κάνουν πηγαδάκια. Αυτό είναι η υπογραφή που βάζει. Κάτω από την υπογραφή του βάζει αυτή την εικόνα ο Τσιόδρας, θα λέγαμε, της Αυστραλίας. Ο υπεύθυνος για το COVID, τέλος πάντων, σε όλη την Αυστραλία. Βάζει αυτή την απλή διαφάνεια, η οποία λέει «Κρατάτε την απόσταση και αν αυτό δεν είναι εφικτό, να φοράτε όλη μάσκα». Αυτό τι σημαίνει? Ότι το κύριο πράγμα είναι η απόσταση και η μάσκα βοηθάει. Αλλά στα μικρά παιδάκια δεν μπορείς να κρατήσεις απόσταση. Γι' αυτό λέμε ότι η μάσκα είναι απαραίτητη στα σχολεία. Πλένουμε τα χέρια μας, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για τα παιδιά στο σχολείο, και αερίζουμε καλά τους χώρους όταν μπαίνουν τα παιδιά στο διάλειμμα, να ανοίγουν τα παράθυρα ή και μέσα στην ώρα του μαθήματος να υπάρχουν καλά αεριζόμενα δωμάτια. Θα μου πείτε όλα αυτά, μου έχουν πει πολλοί γονείς,
μα ξέρετε, είμαστε σε ένα υπόγειο με φεγγίτες κλπ. Είναι πρακτικά προβλήματα, συμφωνούμε, αλλά πρέπει κάτι να ξέρουμε ποιο είναι το σωστό και να προσπαθούμε να το εφαρμόζουμε. Και τελειώνοντας, θέλω να πω ότι ο κορονοϊός υπάρχει και ότι η μάσκα προστατεύει. Ευχαριστώ πολύ.